μέλλον δεν θα πει. Από μονάχο του έτσι είναι το σκέτο. Αν δεν πάρουμε μέτρα κι εμείς. Τώρα συναντούμε τον υποψήφιο περιφερειάρχη με τη λαϊκή συσπήρωση, τον Γιώργο Πρέτζα. Θα συζητήσουμε για το πώς πήγε αυτή η προεκλογική περίοδος, για τα στοιχήματα και τα διλήμματα που μπαίνουν και για πολλά και ενδιαφέροντα θέματα. Θα τον καλησπερίσω ευθύς αμέσως και θα τον ευχαριστήσω που είναι εδώ. Γιώργο μου, καλησπέρα, ευχαριστώ που είσαι εδώ. Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, να ξεκινήσω από αυτό. Έχεις οργώσει όλη την Ήπειρο κυριολεκτικά. Πώς είναι τα πράγματα, πώς έτσι έχει κυλήσει αυτή η προεκλογική περίοδος και ποια είναι τα μηνύματα που παίρνεις από τον κόσμο? Η αλήθεια είναι ότι πάρα πολύ εμφανές ότι όλες οι περιοχές της Ήπειρου κουβαλάνε τις πληγές των προηγούμενων ετών. Mm-hmm. Δηλαδή μια δεκαετής κρίση η οποία άφησε τεράστιο στίγμα σε όλες τις κατηγορίες του πληθυσμού. Είτε αφορά τους μισθωτούς, mm-hmm. είτε αφορά τους ανέργους που μπαίνουν βγαίνουν σε ένα χώρο δουλειάς, είτε αφορά τους μακροχρόνιους ανέργους, είτε αφορά τους αγρότες, τους κτηνοτρόφους, τους αυτοαπασχολούμενους, τους ανθρώπους που προσπαθούν να επιβιώσουν ως μικροί στον χώρο του τουρισμού. Και γενικά αυτές οι πληγές είναι πάρα πολύ μεγάλες. Και αυτό έχει δημιουργήσει μια μεγάλη προσδοκία ότι κάτι πρέπει να γίνει. Σε αυτό το κάτι πρέπει να γίνει συγκρούνται δύο λογικές. Το να γίνει κάτι άμεσα και γρήγορα, το να λύσω το ατομικό μου πρόβλημα, που δημιουργεί και μια διάθεση να δεχτεί κανείς εύκολες υποσχέσεις, γιατί έχει ανάγκη από μια γρήγορη, εύκολη λύση. Και από την άλλη μεριά, ένας προβληματισμός ότι έχουμε δει τα πάντα τα τελευταία χρόνια. Είναι αλλαγές κυβερνήσεων, προσώπων, νέους ανθρώπους, ηλικιωμένους ανθρώπους, γυναίκες. Έχει αλλάξει πάρα πολύ το πολιτικό σκηνικό και παρότι υπάρχει μια τεράστια αναλλαγή πραγμάτων που δίνουν μια αίσθηση, τουλάχιστον όταν συνέβαιναν, ότι κάτι μπορεί να γίνει, τα πάντα τριγύρω αλλάζουν και όλα τα ίδια μένουν. Οπότε έχεις μια προσδοκία η οποία συνοδεύεται με μια συγκρατημένη απογοήτευση. Αυτό είναι το πεδίο μας στο οποίο βρήκαμε τους ανθρώπους και συζητήσαμε όλο το προηγούμενο διάστημα. Βίκο, όταν σε αυτά που λέει η λαϊκή συσπήρωση του Κομμουνιστικού Κόμμα βρίσκεται, τι λέει ο κόσμος? Και δεν αναφέρομαι μόνο σε αυτούς που παραδοσιακά ανήκουν σε αυτό το χώρο. Αναφέρομαι σε όλους. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι έχουν σπάσει πολλά στεγανά σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Mm-hmm. Στεγανά τα οποία τα συναντούσα και εγώ προσωπικά. Που είχαν να κάνουν με μια γενική απόρριψη απέναντι στο ΚΚΕ ως κάτι που δεν τους αφορά. Το 2013-2014 που υπήρχε η αύξηση του κινήματος, που υπήρχαν όλες αυτές οι τρομοκρατικές απειλές από την Ευρωπαϊκή Ένωση, που ξεκίνησε ένας κόσμος να ακούει περισσότερο, ήρθε αυτή η ψευδαίσθηση που μύρισε ο ΣΥΡΙΖΑ, η κυβερνούσα αριστερά, η ελπίδα για σχίσιμο των μνημονίων, και τότε αντιμετωπίσαμε σαν ΚΚΕ μια μεγάλη ΣΥΡΙΖΟΜΑΝΙΑ. Έναν κόσμο ο οποίος ακριβώς επειδή είχε την ανάγκη να πιστέψει και του δίνανε μια πολύ εύκολη λύση. Δεν ήθελα να ακούσει σε μεγάλο βαθμό αυτό που έλεγε το ΚΚΕ. Ενώ τώρα έχει μάθει να ακούει, όπως είπες, και να συζητά. Σήμερα το πεδίο έχει αλλάξει εντελώς. Mm-hmm. Αυτό που λέμε Βίκο ΑΟΤΑ, σε μια πολιτική λογική που έχει το ΚΚΕ, που προϋποθέτει ανάλυση. Που προϋποθέτει να σκαλίσεις την πραγματικότητα και χωρίς εύκολα συνθήματα να συνενώσεις το ειδικό με το γενικό. Και αυτό ξέρεις, θέλει μια διαδικασία η οποία ο άλλος να είναι έτοιμος να συνδέσει πολλά πράγματα, να μην μείνει μόνο στη δικιά του πραγματικότητα. Να μην βουτήξει μέσα σε μια ψευδαίσθηση ή σε ένα σύνθημα εύκολο mm-hmm. για να φαντασιωθεί τη λύση. Αυτό το βρίσκουμε σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό. Την ίδια στιγμή, βέβαια, επειδή ακριβώς οι πληγές που άφησε η κρίση είναι μεγάλες και η μακροχρόνια ενεργία και τα ειδικά προβλήματα που έχει ο καθένας mm-hmm. και η ανάγκη για μια δουλειά, έστω δίμηνη, τρίμηνη, και η ανάγκη για μια μικρή ανακούφιση από τα χρέη και η ανάγκη για να μπορέσει κάποιος να τη βγάλει πέρα τον επόμενο μήνα, έχει κοντίνει τον ορίζοντα των απαιτήσεων του κόσμου. Οπότε την ίδια στιγμή που υπάρχουν Βίκο ΑΟΤΑ mm-hmm. και οι συζητήσεις που έχουν γίνει πολύ πολύ πιο μεστές και καλύτερες, είναι πολύπλοκη η επαφή που έχουμε με τον κόσμο. Γιατί απέναντι έχουμε κόσμο ο οποίος οι εξαρτήσεις, οι εκβιασμοί, τα ρουσφέτια και όλα αυτά που έχουν εξουνθεί σε αυτή την προεκλογική περίοδο, γιατί είναι και πολλές κάλπες. Είναι πολλά τα διακυβεύματα και τα συμφέροντα που παίζονται. Mm-hmm. Να είναι ένα κουβάρι με αυτή τη θετική προδιάθεση που έχει ο κόσμος. Και γι' αυτό είναι και πολύπλοκο το πεδίο για το πώς θα καταγραφεί τελικά το τελικό αποτέλεσμα στις εκλογές. Το οποίο βέβαια ο καθένας θα ερμηνεύσει όπως θέλει. Mm-hmm. Μάλιστα. Πολλά τα προβλήματα, είπες, τα μακροχρόνια που άφησε η κρίση. Η κρίση είναι πίσω μας. Κοιτάξτε,
η κρίση με τεχνικούς όρους, δηλαδή με όρους ΑΕΠ, με όρους δυνατότητας των τραπεζών να μπορέσουν να ξέχουν κίνηση κεφαλαίων, με τη δυνατότητα να ξεκινήσουν επενδύσεις. Δηλαδή όλες αυτές οι διαδικασίες που ευνοούν αυτούς που επενδύουν πολλά χρήματα. Γι' αυτό η κρίση είναι πίσω σε μεγάλο βαθμό. Για όλους τους υπόλοιπους δεν είναι ότι παραμένουμε στην κρίση, είναι το γεγονός ότι η κρίση, τις πληγές που άφησε, ήρθε ο ΣΥΡΙΖΑ μαζί με τον ΠΑΣΟΚ Νέα Δημοκρατία να τις μονιμοποιήσει. Η διατήρηση των τριών μνημονίων και των 800 εφαρμοστικών νόμων είναι απαραίτητη προϋπόθεση για να υπάρχει έξοδος από την κρίση. Δηλαδή η παραμονή της μεγάλης πλειοψηφίας του λαού στα προβλήματα, στα αδιέξοδα που έφερε η κρίση, είναι προϋπόθεση ώστε κάποιοι επιχειρηματικοί όμιλοι να μπορέσουν να βγουν από αυτήν και να έχουν κερδοφορία και ανταγωνιστικότητα. Με αυτή την έννοια ζούμε την αντίφαση, ενώ αντικειμενικά οικονομικά έχουμε βγει από την κρίση, έχουμε ανάκαμψη, έχουμε κάποιους ρυθμούς που δείχνουν ότι τα πράγματα έχουν αντιστραφεί, γιατί μεγάλη πλειοψηφία το πράγμα να μην το καρπώνονται σε τίποτα. Αυτό που τους υπόσχονται είναι ότι αν κάνουν λίγη υπομονή ακόμα, είναι η ίδια υπομονή που τους ζητούσαν από την αρχή της κρίσης, γιατί βγαίνουμε από το τούνελ. Ότι με το που θα αυξηθεί λίγο το ΑΕΠ, με το που θα πάνε λίγο καλύτερα τα πράγματα, θα καρποθούν κάτι από αυτή την ανάκαμψη. Αυτό που σήμερα όμως βλέπουμε, και το βλέπουμε με τον πιο παλαιοκομματικό τρόπο, είναι από τα 10 που έχουν πάρει να επιστρέφουν το 1 εν είδη επιδόματος στα πλαίσια του δημοσιονομικού χώρου, κάτω από την επιτήρηση των θεσμών και με αμφισβήτηση. Δηλαδή, η έξοδος από την κρίση για μας, αυτό που σταθεροποιούν και μονιμοποιούν, θα είναι, παραμένει στην ίδια κατάσταση, δεν αλλάζει τίποτα ουσιαστικό σε όλα τα πεδία συντάξεις, μισθούς, ασφάλιση, παιδεία, υγεία και μπορεί, αν αφήσεις να σε στύψω για 10 φορές, να σου επιστρέψω το 1. Αλλά και αυτό δεν είναι σίγουρο, εξαρτάται από την υπακοή σου και από τη συμμόρφωσή σου στους κανόνες που έχουν μπει από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλιστα. Είστε νομίζω ο μοναδικός χώρος που, μιας και συμπέφτουν, και θα την ανοίξουμε έτσι την κουβέντα, που λέτε ότι υπάρχει άμεση σύνδεση ευρωεκλογών, σε ό,τι γίνεται σε εθνικό επίπεδο εννοείται, και με τις αυτοδιοικητικές εκλογές και με το τι συμβαίνει στην περιφέρεια, ειδικά που η περιφέρεια είναι άμεσα εξαρτώμενη μέσω προγραμμάτων ΕΣΠΑ κλπ. Με το Ευρωκοινοβούλιο. Λέτε ότι όλα αυτά συνδέονται. Θέλεις να μας έτσι λίγο να την ξεκινήσουμε την κουβέντα κατά αυτόν τον τρόπο και γιατί αντιδράτε σε αυτές τις πολιτικές? Ναι. Καταρχήν δεν είμαστε ο μόνος χώρος που το παραδεχόμαστε. Την αντικειμενική πραγματικότητα της προηγούμενης των παραδεχτές. Οι άλλες παρατάξεις και τα ψηφοδέλτια που στηρίζονται από τα αστικά κόμματα, ΠΑΣΟΚ, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, που επιλέγουν να αυτοπαρουσιάζονται ως ανεξάρτητα και ακομμάτιστα, απλά προσπαθούν να αποκρύψουν αυτή τη σύνδεση μεταξύ Ευρωκοινοβουλίου, κυβέρνησης, περιφέρειας και Δήμου. Και θέλουν να την αποκρύψουν γιατί ακριβώς δεν θέλουν να κουμπίσει ο κόσμος και να σκεφτεί ποια είναι η σύνδεση όλων αυτών των πραγμάτων και να δει τη μεγάλη εικόνα. Απλά αναφέρομαι σε εσάς γιατί είστε μόνοι που κάνετε συνολικά τη βάζετε κάτω την κουβέντα. Ναι, δεν έχω ακούσει περιφερειάρχη άλλο να μιλάει για τις ευρωεκλογές ή υποψήφιο περιφερειακό συμβούλιο δημοτικό. Καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Ναι. Το ερώτημα είναι γιατί άλλοι δεν το κάνουν. Εμείς θεωρούμε ότι αυτό που περιγράφουμε δεν είναι μια θεωρητική σύλληψη. Είναι η πραγματικότητα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή η περιφέρεια διαχειρίζεται χρήματα του ΕΣΠΑ. Και σε μεγάλο βαθμό σε αυτοτελή μορφή. Έχει γραφεία στις Βρυξέλλες. Ένα μεγάλο κομμάτι του Ταμείου των Δημοσίων Επενδύσεων αφορά ευρωενουσιακές οδηγίες. Η κοινή αγροτική πολιτική, οι προτεραιότητες και οι ιεραρχίες που βάζει, χρήματα και κατευθύνσεις, πυλώνες που βάζει η περιφέρεια, έχουν να κάνουν με τις δεσμεύσεις που έχει η χώρα απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο τουρισμός, ο θεματικός και η ανάπτυξή του, η διασύνδεση ασφαλιστικών εταιριών, αεροπορικών εταιριών, πεντάστερων ξενοδοχείων, αυτός ο τουρισμός ο οποίος φέρνει μαζικά πλούσιους τουρίστες για να τους μετακινεί από άλλες χώρες, είναι project της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο να συμβαίνει σε επίπεδο Δήμου Ευρωπαϊκής Ένωσης, το δίνουν και ταμπέλες άλλωστε. Δεν υπάρχει μικρό ή μεγαλύτερο έργο το οποίο να μην έχει συγχρηματοδότηση. Και τώρα μάλιστα, με τα ΣΔΙΤ που θα έρθουν την επόμενη περίοδο της συμπράξης δημοσίου ιδιωτικού τομέα σε κάθε έργο που θα γίνει, είδαμε το πρώτο εμβληματικό, το εργοστάσιο σκουπιδιών. Αυτή η διαδικασία θα ανταθεί ακόμα περισσότερο. Γιατί τα κοινωνικά κονδύλια είναι πιο εύκολο να οδηγήσουν στο να δημιουργηθούν κάποια έργα τα οποία ωφελούν αυτό που λέμε επιχειρηματικούς ομίλους, χωρίς να φαίνεται η άμεση ευθύνη της κυβέρνησης. Δηλαδή έχουν βρει έναν άλλον φταίχτη, τον οποίο απλά σε αυτές τις εκλογές δεν θέλουν να τον εμφανίζουν. Ναι. Αν δημιουργηθεί ενιαίο κριτήριο, λοιπόν, τότε κανείς θα καταλάβει ότι στις τέσσερις κάλπες δεν κρίνεται κάτι διαφορετικό. Κρίνεται ένα πράγμα.
η συνέχιση μιας πολιτικής η οποία από τις Βρυξέλλες φτάνει μέχρι το τελευταίο χωριό και το τελευταίο δήμο, mm-hmm. οπότε με αυτή την έννοια δεν μπορεί κανείς να πηγαίνει με διαφορετικό κριτήριο από τη μία στην άλλη κάλπη. Αυτό το ενιαίο κριτήριο οι άλλοι το πολεμάνε, αποκρύπτοντας τη σύνδεση, κατεβαίνοντας ακομμάτιστη, κατοβαίνοντας ανεξάρτητη, ακριβώς για να πάει ο κόσμος να δώσει την ψήφο του με διαφορετικό κριτήριο, αλλά την επόμενη μέρα θα τη βρει. Εκεί πραγματικά η πραγματικότητα θα οδηγήσει στην κατάσταση. Και η πραγματικότητα θα είναι ότι οι δήμαρχοι και οι περιφερειάρχες, οι οποίοι συμφωνούν με την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, συμφωνούν με την ανταποδοτικότητα, τη φορολόγηση των πολιτών, συμφωνούν με το ότι ανάπτυξη σημαίνει ενίσχυση των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων, συμφωνούν ότι αντιπλημμυρικά, αντιπυρικά, αντισεισμικά έργα δεν μπορεί να είναι επιλέξιμα γιατί δεν έχουν κέρδος, δεν μπορεί να βάλει διόδια σε ένα αντιπλημμυρικό έργο. Οι περιφέρειες και οι δήμοι, οι οποίοι θεωρούν ότι αυτή είναι η πραγματικότητα και πρέπει να ενισχύουμε τις ανταλλακτικές σχέσεις εργασίας. Mm-hmm. Αυτοί οι Δήμοι και οι Περιφέρειες, όπως το προηγούμενο διάστημα, σε ένα θεσμικό πλαίσιο το οποίο διαμορφώνεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και την κυβέρνηση, θα συνεχίσουν να το κάνουν. Απλά επιλέγουν να μην το δείχνουν αυτή τη στιγμή, προκειμένου να μην φανερωθεί η πραγματικότητα. Ξέρετε, άμα δεν κοιτάς που πας, θα πας εκεί που κοιτάς. Στον κόσμο το διαμορφώνουν ένα ορίζοντα. Του δείχνουν μπροστά μια εικόνα και του λένε ψήφισε με αυτό το κριτήριο, με αυτά τα διλήμματα. Αυτό που θα κρίνει τις εκλογές mm-hmm. είναι ο κόσμος βλέποντας ποια εικόνα θα κατευθύνει το συναισθημά του, την πίστη του, την ελπίδα του προς αυτή την εικόνα. Αυτή η εικόνα του που παρουσιάζουν είναι ψευδής. Πρώτον, γιατί είναι διασπασμένη, δεν είναι ολοκληρωμένη και δεύτερον, γιατί δεν πατάει στην πραγματικότητα. Γι' αυτό τα πολλά συνθήματα, η πολλή αγάπη για τον τόπο και διάφορα άλλα πράγματα ανέξοδα, τα οποία δεν πατάνε στην εμπειρία του παρελθόντος και δεν έχουν καμία σχέση με αυτό που έρχεται στο μέλλον. Μάλιστα. Να σε πάω λίγο πίσω, mm-hmm. να πιάνω έτσι από πράγματα που λες. ΣΔΙΤ, θα πει κάποιος που μας βλέπει αυτή τη στιγμή, ένας κάτοικος ενός χωριού, μιας περιοχής, από όπου και να μας βλέπουν, γιατί να μην γίνει ένα έργο που μπορεί να φέρει έστω και χι θέσεις εργασίας στον τόπο, από το να μην γίνει καθόλου. Mm-hmm. Τι απαντάτε? Απάντα το εξής. Το να γίνει ένα έργο, το οποίο θα γίνει με χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ ή από το Ταμείο Δημοσίων Επενδύσεων, με δικά μας χρήματα. Το θα πάρει θα ένα ιδιώτη. Δηλαδή θα επενδύσει με εξασφαλισμένο ένα μέρος της επένδυσης με δικά μας χρήματα. Και κάνοντας αυτό το έργο, θα χειροτερέψει τις θέσεις εργασίας, το τι η εργασία θα είναι, γιατί βλέπουμε ότι όλα τα έργα που γίνονται από τις μεγάλες επιχειρήσεις πλέον, ακριβώς επειδή και η εργασία αμφισβητείται η μόνιμη, γίνονται με ανταλλακτικές σχέσεις εργασίας. Κάτι στο οποίο οι Δήμοι και οι Περιφέρειες έχουν προστατήσει. Αν είναι να γίνει ένα έργο με δικά μας χρήματα, το οποίο πρώτον θα φέρει θέσεις εργασίας χειρότερες, δεύτερον θα πρέπει να έχουν ανταποδοτικό χαρακτήρα, δηλαδή αφού το πληρώσαμε για να φτιαχτεί, θα πρέπει να το πληρώνουμε και στη χρήση, να το έχει κάποιος στην κατοχή του. Και τρίτον, τα χρήματα που κατευθύνονται σε αυτές τις επιχειρήσεις, η κερδοφορία την οποία παίρνουν, μπορεί να την παίρνουν και να την έχουν για τον εαυτό τους, και αυτό να στερεί κονδύλια από άλλα έργα χρήσιμα. Ουσιαστικά είναι σαν να λέμε ότι η διαμόρφωση ενός έργου ΣΔΙΤ χειροτερεύει την ποιότητα της εργασίας, χειροτερεύει την πρόσβαση στη χρήση αυτού του έργου mm-hmm. και στερεί κονδύλια για άλλες ανάγκες. Τότε γιατί είναι καλό? Το ότι θα πρέπει να γίνει εργοστάσιο σκουπιδιών ή να γίνουν δρόμοι είναι αυτονόητο. Το πώς θα γίνει, για ποιον θα γίνει, σε ποιανού τα χέρια θα μείνει και τι άλλο θα στερήσει, είναι το πολιτικό ερώτημα. Πολύ ωραία. Τι προτείνει η Λαϊκή Συσπήρωση, δηλαδή τέτοιου είδους έργα πώς πρέπει να γίνονται? Τέτοιου είδους έργα που γίνονται με κρατική χρηματοδότηση θα πρέπει να γίνονται καταρχήν δωρεάν. Mm-hmm. Δεν είναι δυνατόν ο δρόμος της Ιωνίας να γίνεται με κόστος 1 δις 200 εκατομμύρια, ή τέρα να βάζει τα 200 εκατομμύρια, να βάζουμε εμείς το 1 δις, να παίρνει το έργο για 30 χρόνια, να πληρώνουμε διόδια 37,5 ευρώ και να συζητάνε για μετά τις εκλογές να διπλασιαστούν τα διόδια. Δεν υπάρχει πλέον αγαθό, mm-hmm. μετακίνηση, νερό, ρεύμα, γνώση, υγεία, που καθώς εξελίσσεται η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την οποία την υπηρετούν σαν Κρήκη, περιφέρειες και δήμοι, διαρκώς να δυσκολεύει η πρόσβαση των πολιτών σε αυτό. Μπορούμε να το δούμε διαχρονικά ότι γενικά χειροτερεύει η ποιότητα της πρόσβασης σε όλα αυτά που λέμε κοινωνικά αγαθά. Δηλαδή, δουλεύουμε όλοι μαζί, σπουδάζουμε και προσπαθούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο, και στο τέλος, όταν κάνουμε ταμείο, σε ό,τι γίνεται, υπάρχει μεγαλύτερη δυσκολία και χειροτέρευση των όρων για να μπορούμε να το έχουμε. Πώς μπορούμε να αναστραφεί η κατάσταση αυτή? Καταρχήν, αυτό για να αναστραφεί θα πρέπει να αρχίσει μια πορεία αναστροφής. Mm-hmm. Δεν γίνεται με ένα κουμπί να αλλάξει από μια μέρα στην άλλη. Mm-hmm. Εμείς λέμε ότι αυτή τη στιγμή και σε αυτές τις εκλογές, αυτό που κρίνεται δεν είναι η τελική ανατροπή όλου αυτού του μοντέλου ανάπτυξης που βγάζει τη μεγάλη πλειοψηφία του κόσμου να χειροτερεύει η ζωή του. Αυτό που θα κρυφθεί είναι ότι η πορεία της προκλητικής ενίσχυσης μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων, η ενίσχυση της ελαστικής σχέσης εργασίας από περιφέρειες και δήμους,
Η συμβολή τους στο να ξεκλειδωστούν αγρότες και κτηνοτρόφοι. Η συμβολή τους στο ότι ο τουρισμός να γίνει ένα εμπόρευμα, το οποίο δεν αφορά τους πολλούς, αλλά αυτούς που θα έχουν πεντάστερα ξενοδοχεία. Η υπαγωγή του αθλητισμού και του πολιτισμού μόνο σαν εμπόρευμα προς κατανάλωση στον τουρισμό. Ακόμα και το αρχαίο μνημείο της Δωδώνης δόθηκε σε ΜΚΙΟ, τη ΜΚΙΟ Διάζωμα, πίσω από αυτήν υπάρχουν και πολιτικά πρόσωπα του παλαιού ΠΑΣΟΚ, και δεν θα έχουν πρόσβαση ούτε καν οι Δωδωνίτες στο να πηγαίνουν σε ένα μνημείο, λες και μπορεί σε ένα μνημείο τέτοιας ιστορικής αξίας να το δίνει σε κάποιον να το εκμεταλλεύεται απλά εμπορικά. Για να αναστραφεί αυτή η πορεία, Δήμοι, περιφέρειες, κυβέρνηση θα πρέπει να αντιμετωπίσουν τεράστια εμπόδια. Τα κονδύλια να έχουν ανακατανομή. Οι προτεραιότητες να μπουν διαφορετικά. Οι ανάγκες της μεγάλης πλειοψηφίας να μπουν πρώτες, και αυτό προϋποθέτει ενίσχυση αυτών που έχουν τη λογική να υπερασπιστούν αυτό το δρόμο, ενίσχυση, αποκάλυψη των σχεδιασμών που γίνονται, οργάνωση του κόσμου, στη γειτονιά, στο σχολείο, στο χώρο της δουλειάς, για να διεκδικήσει μαζί με αυτούς οι οποίοι μέσα σε αυτούς τους χώρους, περιφέρεια και δήμο, θέλουν αναστροφή της πορείας, για να μπορέσει τελικά να έχουμε επιστροφή κάποιων πραγμάτων, αναστροφή της πορείας, ανακούφιση, και αν αυτό το πράγμα συνολικοποιηθεί, εκεί μπορεί να έχουμε και μια γενική ανατροπή. Που τι σημαίνει, δεν μπορεί αυτή τη στιγμή πέντε όμιλοι και οι μέτοχοί τους να καρπώνονται όλο τον πλούτο, να βάζουν προτεραιότητες και να αποφασίζουν τελικά για το τι θα γίνει σε κάθε πτυχή της ζωής μας. Ακόμα και αν στο μέλλον θα έχουμε βουνά με πράσινο ή θα έχουμε κατεστραμμένους ορεινούς όγκους από την τοποθέτηση αιωλικών πάρκων ή από την καταστροφή του υδροφόρου ορίζοντα, επειδή έχουν πάρει μελιστρικές συμβάσεις την έρευνα και την εξόρυξη υδρογόνων ανθράκων. Αν το δούμε συνολικά, αυτή τη στιγμή υπάρχει πτυχή της ζωής μας. Που λίγοι μέτοχοι κάποιων επιχειρηματικών ομίλων, τα μεγάλα συμφέροντα που λέμε, έχουν διεισδύσει παντού. Και σιγά σιγά, με την περιφέρεια σε πρώτο βαθμό, με συνέργειες όπως λέει ο κύριος Καχρημάνης, να μπαίνουν και στον χώρο της υγείας, να μπαίνουν και στον χώρο του πανεπιστημίου, στον χώρο των σχολείων, καθορίζοντας προγράμματα σπουδών, καθορίζοντας το πού θα δουλέψει ο άλλος, ποιες ειδικότητες θα βγουν, πώς θα χρησιμοποιηθούν τα μηχανήματα των νοσοκομείων. Με αυτή την έννοια, πρέπει να ανακοπεί η πορεία που λέει ότι οι ανάγκες των πολλών και η βούληση των πολλών πρέπει να αποκοπεί μόνο σε ένα πράγμα. Το πώς κάποιοι θα γιγαντώνουν την περιουσία τους και θα αυξάνουν τη δύναμη ανταγωνισμού τους με τους άλλους μεγάλους που υπάρχουν στις διπλανές χώρες. Αυτό πράγμα είναι καταστροφικό σε κάθε πεδίο της ζωής. Άρα και η γυρογμή, η αντιστροφή της πορείας μπορεί να βοηθηθεί με αλλαγή των συσχετισμών μέσα στις περιφέρειες και στους δήμους. Υπάρχουν παραδείγματα δήμων ή περιφερειών που έδειξαν τον άλλο δρόμο? Παραδείγματα περιφερειών δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν παραδείγματα περιφερειακών συμβούλων, οι οποίοι βάλανε σε προτεραιότητα, π.χ. στην Αθήνα. Και εδώ έχουμε το πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα ότι δύο μήνες πριν από την πυρκαγιά στο Μάτι και τις πλημμύρες στη Μάνδρα, το ΚΚΕ έκανε μια μεγάλη μερίδα, η οποία οδήγησε όλους τους περιφερειακούς συμβούλους ανά την Ελλάδα, στη βάση των στοιχείων που υπήρχαν για την πολιτική προστασία, να αναλύσουν τον τεράστιο κίνδυνο έλλειψης υποδομών και σχεδιασμού. Έγιναν επερωτήσεις στη Βουλή. Η απάντηση τότε των αρμόδιων υπουργών είναι ότι είμαστε πανέτοιμοι. Δύο μήνες μετά έγιναν τεράστιες καταστροφές. Μετά ένα χρόνο από αυτές τις καταστροφές, δεν έχει συμβεί τίποτα που να δείχνει ούτε καν την πρόθεση να προχωρήσει ένα οργανωμένο σχέδιο προστασίας της ζωής και της περιουσίας των ανθρώπων. Αν αυτό το πράγμα γινόταν ακόμα πιο ενδυναμωμένο μέσα στην ΚΕΔΕ, μέσα στην Ένωση των Περιφερειών, αν αυτό είχε από πίσω τους ανθρώπους οι ίδιοι που κινδυνεύουν, εκεί που υπάρχουν οι οικισμοί μέσα στα δάση, να το διεκδικούν, προφανώς και αυτοί που διαχειρίζονται με αυτόν τον τρόπο της προκλητικής στήριξης λίγων μεγάλων, θα το ξανασκεφτόταν. Γιατί ξέρετε, την αγανάκτηση και το θυμό του κόσμου την υπολογίζουν. Αυτό φαίνεται από το γεγονός ότι δαπανούν στην προπαγάνδα τους προεκλογικά δεκάδες εκατομμύρια προκειμένου να καταστήλουν με ψεύτικες ελπίδες, ρουσφέτια, με ψεύτικα οράματα, ακριβώς αυτό το πράγμα. Να μην δει ο κόσμος τη μεγάλη εικόνα, να μην αμφισβητήσει στον πυρήνα αυτό που κάνουν και να μην τους πάρει στο κυνήγι τελικά. Άρα η δυνατότητα με ενίσχυση και αλλαγή των συσχετισμών σε πάρα πολλούς δήμους και περιφέρειες υπάρχει. Παράδειγμα ειδικό για το πώς ένας δήμαρχος αντέστρεψε λίγο την πορεία του Δήμου ήταν ο Δήμος της Πάτρας. Ο Κώστας Πελετίδης έκανε το εξής. Απέναντι στην προκλητική στήριξη των μεγάλων ομίλων που έκανε εδώ ο κύριος Καχρημάνης και ο κύριος Μπέγκας, με διαγραφή προστήμων, με επιχορηγήσεις δεκάδων εκατομμυρίων, με ενίσχυση της ιδιωτικοποίησης της Δωδώνης με έμεσους και άμεσους τρόπους, φορολόγησε τις μεγάλες επιχειρήσεις, έκοψε τα ανταποδοτικά τέλη, το οποίο είναι το πρώτο εκ των ΟΝΟΚΑΝΕΦ.
πληρώνουμε κεντρική φορολογία και παράγουμε ματωμένα πλεανάσματα πολύ περισσότερα από το 2009. Και την ίδια στιγμή που πληρώνουμε περισσότερα από την κεντρική φορολογία, το κράτος δεν μας εγγυάται ούτε καν ένα φρεφονιμπιακό σταθμό. Δεν μας εγγυάται ούτε καν τον ηλεκτροφωτισμό. Πρέπει να τα πληρώσουμε με δεύτερη φορολογία στο Δήμο. Και οι Δήμοι αυτοί, οι οποίοι είναι με την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι με τον Κλεισθένη, θεωρούν ότι η επιτυχία του Δήμου είναι το πρωτογενέσως πλεόνασμα. Δηλαδή, το πλεόνασμα βγαίνει μέσα από το χαράτσωμα των πολιτών. Το θεωρούν δεδομένο. Και θεωρούν και δεδομένο ότι μπορεί να γίνονται και πληστηριασμοί καταθέσεων λόγω χρεών στους Δήμους. Mm-hmm. Άρα και η μείωση των ανταποδοτικών τελών της φορολογίας των Δήμων. Η διαμόρφωση υπηρεσιών όπως είναι ένα πάρκινγκ, όχι με 3 ευρώ όπως το δημοτικό πάρκινγκ, με 0,80 όπως είναι στην Πάτρα. Η διαμόρφωση έργων, οι οποίες έχουν να κάνουν με ελεύθερους χώρους, όπως το παραλιακό μέτωπο της Πάτρας, το οποίο δεν έγινε με εύκολο τρόπο. Όλα αυτά που γίνανε στην Πάτρα, που είναι ένας ατέλειωτος κατάλογος, γίνανε με σύγκρουση. Ο Κώστας ο Πελετίδης πήγε πολλές φορές στα δικαστήρια. Αυτό που έκανε ο Κώστας ο Πελετίδης ήταν το εξής απλό. Την νομιμότητα που είναι άδικη, συγκρούστηκε μαζί της και έβαλε και το κεφάλι του στον Τορβά. Κάτι το οποίο αρνούνται να το κάνουν όλοι οι δήμαρχοι, οι περιφερειάρχες, νυν και υποψήφοι, λέγοντας ότι εγώ είμαι με την νομιμότητα. Αν η νομιμότητα είναι άδικη, είναι ληστική για την μεγάλη πλειοψηφία, τότε υπηρετεί στο άδικο. Άσχετα αν εμφανίζεσαι πίσω από την νομιμότητα. Και αυτό είναι και βολικό, ξέρετε. Γιατί είναι δύσκολο για έναν κομμουνιστή δήμαρχο, για έναν κομμουνιστή περιφερειάρχη, θα πρέπει να έρθει σε σύγκρουση, θα πρέπει να μπορεί να οργανώσει και τον κόσμο για να έχει στήριξη για τις επιλογές του, γιατί σύγκρουση σημαίνει παραβίαση της νομιμότητας, σημαίνει προσπάθεια για να οργανωθεί το δίκαιο και να επιβληθεί εν τέλει. Και αυτό μπορεί να έχει και κόστος. Και οι κομμουνιστές μπορεί να μην έχουν περιφέρειες, αλλά στα εργατικά κέντρα, στα σωματεία, έχουν απολυθεί. Έχουν αγωνιστεί, έχουν συγκρουστεί με την εργοδοσία, έχουν μια στάση ζωής και μια συνέπεια, η οποία κάνει το κουκουέ τουλάχιστον ο κόσμος να το αποδέχεται ακόμα και όταν δεν το ψηφίζει, σαν τη συνεπή, μαχητική, αγωνιστική δύναμη που δεν τα δίπλωσε στην κρίση, δεν υποχώρησε, δεν έβαλε νερό στο κρέατσί του και δεν υπολόγισε κόστος. Εδώ είμαστε λοιπόν, φίλες και φίλοι. Συνεχίζουμε την κουβέντα μας γύρω από τις αυτοδιοικητικές εκλογές και τις κάλπες που θα στηθούν την 26η Μάη. Κάνουμε κουβέντα για την κεντρική πολιτική σκηνή, για τις πολιτικές που εφαρμόστηκαν τα τελευταία χρόνια, τις ευρωεκλογές, τις αποφάσεις που λαμβάνονται εκεί και όλα αυτά πώς επηρεάζουν άμεσα τη ζωή μας σε δήμους και περιφέρειες. Δεν είναι ξεκομμένα, λέει, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος και η Λαϊκή Συσπήρωση, τον υποψήφιο περιφερειάρχη της οποίας φιλοξενούμε απόψε στην εκπομπή μας. Λοιπόν, κύριε Πρέτζα, είχαμε μείνει έτσι στο παράδειγμα του κυρίου Πελετίδη, του Δημάρχου Πατρέων, που μπόρεσε μέσα από τη ρήξη, όπως είπατε, και με συγκρούσεις να φέρει να αλλάξει κάποια πράγματα. Και να το πάμε λίγο έτσι, αν θέλετε να μας το φέρετε με παραδείγματα, τι θα μπορούσε να κάνει ένας κομμουνιστής περιφερειάρχης στην περιφέρεια Επίρου. Αν εσείς αύριο είχατε τη δυνατότητα από τον κόσμο, είχατε την εμπιστοσύνη του να ηγηθείτε, ποια θα ήταν τα πράγματα που θα αλλάζατε? 2-3 που σας έρχονται στο μυαλό. Καταρχήν, προσπαθώντας να είναι κανείς δίκαιος, τα στοιχεία που έχουμε βγάλει σε όλη την προεκλογική περίοδο, ακριβώς επειδή η συζήτηση ευνοούσε το να βγούνε, είναι ότι η προκλητική στήριξη που είχαν οι βιομηχανικοί όμιλοι του Κοτόπουλου, της Εμφιάλωσης Νερών, του Γάλακτος, οι μεγάλοι αμπελουργοί, οι μεγάλοι ξενοδόχοι στην Ήπειρο έχουν πάρει τόσα πολλά που ακριβώς επειδή χωρίς τη στήριξη περιφέρειας, χωρίς τους ελέγχους της περιφέρειας, τα έργα υποδομής της περιφέρειας, δηλαδή όλοι αυτοί οι μεγάλοι όμιλοι, χωρίς την περιφέρεια, τις αποφάσεις, τη διανομή χρημάτων, δεν μπορούν να κουνηθούν ρούπι. Σε αυτούς τους ομιλούς παραβιάζεται τα εργατικά δικαιώματα, είναι αυτά τα κάταργα γαλέρας εργασιακών συνδικών, τα οποία είναι τα πιο εμβληματικά παραδείγματα που έχει βγάλει και το εργατικό κέντρο. Άρα για μια περιφέρεια, η οποία θέλει απλά να εμφανίζεται δίκαιη και να στηρίξει τα δικαιώματα των εργαζομένων, έχει πολλαπλότατους τρόπους να στριμώξει όλες αυτές τις μεγάλες επιχειρήσεις από κάταργα εργασίας, να μπορούν να γίνουν χώρες στις οποίες μπορεί να τηρείται η εργατική νομοθεσία, ακόμα και αυτή που υπάρχει. Να ευνοείται η διεκδίκηση του δικαίου, να σταματήσουν τα 16 ώρα ή 7ήμερη εργασία που ακόμα υπάρχει και υπάρχει επειδή η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ την ευνόησε, όχι επειδή ο κ. Μητσοτάκης την ανακάλυψε. Και εδώ είναι υποκρισία και των δύο. Η περιφέρεια επίσης διαχωρίζεται κονδύλια. Κονδύλια τα οποία η προτεραιότητα του να πάνε σε πολιτική προστασία για τους πολλούς,
Αυτό πραγματικά. Ναι. Έχει τεράστια σημασία. Ξέρετε, το πόρισμα που βγήκε στο μάτι της Αγγελίας ορίζει ότι ο νομός Ιωαννίνων είναι πέμπτος σε βαθμό αθρηστικής επικινδυνότητας για οποιαδήποτε πυρκαγιά. Αν δείτε, έχουμε μέσα στην πόλη οικισμούς που είναι δίπλα στο δάσος. Μέσα στο κάστρο δεν μπορεί να πει πυροσβεστικό όχημα. Δεν υπάρχουν κουρνοί που να έχουν την απαραίτητη πίεση για να μπορείς να βγάλεις το νερό. Έχουμε τους ορεινούς όγκους οι οποίοι εγκαταλείπονται ακριβώς από μια πολιτική η οποία κρατάει ακριβώς το πετρέλαιο για τη θέρμανση, τη βενζίνη για τη μετακίνηση. Δεν δίνει καμία δυνατότητα να μπορέσεις να έχεις την ελάχιστη μικρή παραγωγή στα χωριά. Στα χωριά όμως υπάρχουν σπίτια δίπλα σε ξερά χόρτα, δίπλα σε δάση. Αν αρπάξει μια πυρκαγιά, χάθηκαν. Για τους επιχειρηματικούς ομίλους του τουρισμού όμως, αν καεί ένας ορεινός όγκος ή ένα χωριό, μπορεί να είναι και ευκαιρία. Το αγοράζεις πάθυνα και στείνεις εκεί πέρα τον ορεινό τουρισμό που θέλεις να στήσεις. Αργεί η περιφέρεια με την επιρροή και τον έλεγχο που ασκεί σε κάθε οικονομική δραστηριότητα. Θα μπορούσε όχι μόνο να ασκεί εποπτεία και για την τήρηση εργατικών δικαιωμάτων, την τήρηση υγιεινής και ασφάλειας της εργασίας, τη φορολόγηση των επιχειρήσεων εκείνων και το ζήτημα να αποδίδουν σαν μέσο αμυντικό αυτά που πραγματικά χρειάζεται. Η περιφέρεια να παίρνει θέση πολιτική απέναντι στα ζητήματα που αφορούν το λαό της. Δεν μπορεί να κλείνει η βιομηχανία της Βίκη να ετίθεται το θέμα από τους εργατικούς φορείς και να λέει η περιφέρεια είμαι αρμόδιος. Δεν γίνεται να υπάρχουν πληστηριασμοί σπιτιών μικροκαταθετών και να λέει η περιφέρεια είμαι αναρμόδια ή ο Δήμος. Άρα η περιφέρεια και η Δήμη ακριβώς επειδή σαν μηχανισμοί ελέγχου, εποπτείας, εκδίδοντας άδειες, διαχειρίζοντας χρήματα, θα μπορούσαν πραγματικά αν είχαν ανθρώπους με πολιτική στόχευση των υπερισπιστούν τα δικαιώματα των ανθρώπων να κάνουν δεκάδες πράγματα. Δεν μπορεί κανένας επιχειρηματίας να κινηθεί αν η περιφέρεια και ο Δήμος δεν είναι στο πλάι του. Αν έχεις τη λογική πολίτη, λοιπόν, τα χρήματα που υπάρχουν, κόντρα σε αυτή την κατεύθυνση που υπάρχει, στο βαθμό που η κόντρα αυτή είναι εφικτή. Γιατί δεν έχουμε και αυταπάτες ότι μπορεί να γίνει μια νησίδα άλλης κοινωνίας μέσα σε αυτό το οικονομικό σύστημα στα Γιάννενα, αλλά αυτή την κατρακύλα, αυτή την πορεία που έχουν πάρει τα πράγματα, που την έχουμε αναδείξει και την αναδεικνύουμε με συγκεκριμένα παραδείγματα. Μπορούμε να το κάνουμε. Μπορεί δηλαδή στο επίπεδο των Δήμων την πιστοποίηση αντισεισμικής θωράκισης των σχολείων ναι, να βγουν κονδύλια να γίνουν. Μπορεί να μην δεχτεί ένας δήμαρχος τον νόμο Γαβρόγλου που λέει ότι τα νήπια 4 με 6 ετών, επειδή δεν υπάρχουν υπηαγωγεία, μπορούν να μπουν σε κοντέινερ στις αυλές δημοτικών γυμνασίων, να μην το επιτρέψει. Μπορεί να δώσει χρήματα για να ανοίξουν και άλλοι υδρογονιδιακοί σταθμοί και να μην γίνουν έργα ασφαλτόστρωσης ή οδοποιίας ή να μην γίνουν έργα τα οποία ευνοούν την πρόσβαση σε κάποιες μεγάλες επιχειρήσεις. Σύγκρουση. Ξέρετε ποιο είναι το θέμα. Η νομιμότητα την οποία έχουν εφαρμόσει, η πολιτική τους σχετίζεται με νόμους και διρεκτίβες. Τι είναι η διρεκτίβα και ο νόμος, ο οποίος προκαλεί και ένα φόβο σε κάθε άνθρωπο. Είναι η βούληση και η σκέψη κάποιων ανθρώπων οι οποίοι κυβερνάνε, το βάζουν σε ένα χαρτί, βάζουν και έναν τίτλο ΦΕΚ πάνω. Και αυτό το πράγμα προκαλεί έναν τρόμο σε κάθε δημόσιο υπάλληλο καταρχήν. Ο δημόσιο υπάλληλο όμως, ένας γραμματικός, το μεροκάματό του εξαρτάται από την τήρηση νομιμότητας. Ένας που πολιτεύεται με βάση το δίκαιο των ανθρώπων, δεν μπορεί να συμπεριφέρεται σαν ένας γραμματικός και να κρύβεται πίσω από την νομιμότητα, γιατί για μας είναι ότι κρύβονται πίσω από την νομιμότητα και την αρμοδιότητα. Γιατί η περιφέρεια δεν είχε καμία αρμοδιότητα ουσιαστική για το ζήτημα της εξόρυξης υδρογόνων ανθράκων. Αλλά βγάζοντας την περιβαλλοντική μελέτη, αποδεχόμενοι τις εταιρείες αυτές, δεχόμενοι χρηματοδοτήσεις οι Δήμοι, βάζοντας τους μέσα στο Δήμο, δίνοντας τους συνέργειες με τα σχολεία, δεχόμενοι να έχουν επιχορηγήσει σε φιλανθρωπικά έργα ή σε πολιτιστικές διαδικασίες, ουσιαστικά τους φέρανε μέσα στο σπίτι μας. Τους δώσανε έδαφος τη λογική τους να την περάσουν σε όλη την πόλη και να κερδίσουν περισσότερο κόσμο. Άρα Δήμος και Περιφέρεια ως μηχανισμοί ελέγχου, εποπτείας, διαχείρισης χρημάτων, ναι, αναπροσανατολισμό της κατάστασης για να βάλουν φρένο σε αυτή την κατρακύλα, μπορούν να κάνουν. Πολλοί κόσμος βέβαια λέει, τους δοκιμάσαμε τους αριστερούς με το ΣΥΡΙΖΑ και φάγαμε μεγάλη ήττα. Είχαμε και αριστερούς περιφέρειες. Ναι, είναι αυτό σας έλεγα πριν. Ένα μεγάλο κομμάτι του κόσμου δεν είχε στρέψει τα μάτια του σε αυτό που είχε σαν φαντασίωση για την αριστερά. Mm-hmm. Όταν λοιπόν εμφανίστηκε ο ΣΥΡΙΖΑ, ένα project αμερικάνικο, το οποίο φάνηκε τώρα τι είναι. Θεωρούσαν ότι αυτό είναι αριστερά, ας το δοκιμάσουμε. Το ΚΚΕ έλεγε από τότε δεν μπορεί να υπάρχει αριστερά ούτε της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ούτε των ΝΑΤΟ, ούτε των ιδιωτικοποιήσεων υγής, της ιδιωτικοποίησης του νερού, των ποταμών, των ορεινών όγκων, των αρχαιολογικών μουσείων, όπως έγινε στο ΤΑΙΠΕΔ. Δεν μπορεί να υπάρχει μια τέτοια αριστερά. Αυτή είναι μια καμουφλαρισμένη αριστερά που εμφανίστηκε πολλές φορές στην ιστορία, που από πίσω είναι το ίδιο παλιό που έρχεται καμουφλαρισμένο με το προσωπείο του καινούργιου. Άρα, σε αυτές τις εκλογές πάτε να παλέψετε και αυτό, να εξηγήσετε στον κόσμο ότι δεν έχετε σχέση με την αριστερά αυτή του ΣΥΡΙΖΑ. Όχι. Εμείς από την πρώτη στιγμή λέμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν υπήρξε ποτέ αριστερό κόμμα. Μάλιστα.
Αλλά λέμε σε έναν κόσμο ο οποίος για πρώτη φορά έστρεψε το βλέμμα του εκεί που δεν το έστρεφε ποτέ. Γιατί υπήρχαν επιλογές του εμφυλίου, γιατί υπήρχε ένας κόσμος ο οποίος μεγάλωσε με διαφορετικό τρόπο, γιατί υπήρχαν επιλογές των ανατροπών στη Σοβιετική Ένωση και. Που ο κόσμος δεν κάθισε ποτέ να ψάξει πραγματικά τις πηγές της ιστορίας για να δει τι έγινε. Είναι αυτός ο ιδιότυπος αντικομμουνισμός ο οποίος καλλιεργούνται για χρόνια. Αλλά πραγματικοί αγωνιστές αριστεροί μπορεί να είναι μόνο εκείνοι οι οποίοι στα βασικά στρατηγικά ζητήματα που αφορούν την Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ, την ενίσχυση των επιχειρηματικών ομίλων, τη μη εμπορευματοποίηση των κοινωνικών αγαθών, μπορούν να το κάνουν πράξη και αυτό προϋποθέτει σύγκρουση, όχι διαπραγμάτευση. Γιατί ξέρετε, αυτό που έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ είναι να αλλάξει τη σύγκρουση, να την κάνει διαπραγμάτευση. Σε κλειστά γραφεία. Βλέπετε ότι δεν συνδιαλέγεστε καθόλου. Αυτή εμείς είναι η διαφορά. Εξής, το να συνδιαλλαγίζει. Με όλους αυτούς. Ακόμα και στην πραγματική ζωή. Έχεις ένα γείτονα που σου πετάει τα σκουπίδια στο μπαλκόνι. Θα συνδιαλλαγεί ζητώντας του να εφαρμοστεί το δίκαιο. Αν συνδιαλλαγεί την πορεία ώστε να τα πετάει μέρα παραμέρα και όχι κάθε μέρα, ναι. Αυτό δεν είναι σύγκρουση. Είναι υποχώρηση. Είναι ακριβώς. Απλά για τη μεριά του ΣΥΡΙΖΑ και επειδή τα πράγματα στην πολιτική γίνονται οργανωμένα. Ήταν μια οργανωμένη εκ των προτέρων διαδικασία, ακριβώς επειδή ήταν σε αδιέξοδο το σύστημα, να έρθει καμουφλαρισμένο το παλιό με την προβιά του καινούριου, να κερδίσει έναν κόσμο και μετά να ενσωματώσει όλο το παλιό προσωπικό. Τα παλιά ρεταλιά του Πασόκ Νέας Δημοκρατίας για να στηθεί ξανά, ξαναγεννήθηκε, ξαναναστήθηκε το παλιό με την προβιά και το λογότυπο ΣΥΡΙΖΑ του καινούριου. Το οποίο μπορεί να εξαφανιστεί μετά από λίγο καιρό και να έχουμε ένα καινούριο φορέα. Βλέπετε, οι μετασχηματισμοί είναι σε διαρκή κίνηση. Άρα για το ΚΚΕ, το οποίο έχει συνεπή στάση απέναντι στις αιτίες που προκαλούν όλη αυτή την κατάσταση, ναι. Κάθε ενδυνάμωσή του στα σωματεία, στους εργατικούς χώρους, στους φοιτητικούς συλλόγους, όπως έγινε εδώ στα Γιάννα στο Πανεπιστήμιο που μπήκε πρώτη δύναμη πάση σπουδαστική, στους ΟΤΑ που βγήκαν τώρα πριν από λίγες μέρες πρώτη δύναμη δυνάμεις σου πάμε, στους Δήμους, στις περιφέρειες. Ακριβώς θα είναι μια συνέργεια προκειμένου οι ρογμές που μπορούν να ανοιχτούν, τα πράγματα που μπορούν να κερδιθούν με συνέπεια και σταθερότητα, χωρίς δικαιολογίες. Μου δώσατε, κύριε Πρέτζα, πάρα πολύ ωραία πάσα. Αφού υπάρχει αυτό το γενικότερο κλίμα, αφού οι νεολαίοι γυρίζουν προς την ΕΚΝΕ, το ΚΚΕ, αφού στους ΟΤΑ οι συνδικαλιστές καταλαβαίνουν ότι ο δρόμος της πάλης είναι αυτός και μόνο της σύγκρουσης, όπως είπαμε νωρίτερα, αυτό μεταφράζεται ή θεωρείτε ότι θα μεταφραστεί με μεγαλύτερα ποσοστά στις εκλογές που έρχονται, στις 26 Μάη. Εμείς θεωρούμε ναι, ότι αυτό το πράγμα θα γίνει. Επειδή ουσιαστικά μου λέτε ότι προετοιμάζεται, έχει προετοιμαστεί το έδαφος, άρα είστε αισιόδοξοι ότι θα αποτυπωθεί και στην κάλπη, έτσι. Γιατί πολλές φορές εκείνη λίγο που το χάνει το ΚΚΕ και είναι αυτό που λέγαμε. Όλοι αναγνωρίζουν ότι είστε η μία σταθερά, ότι είστε συνεπείς στα όσα λέτε και πράτετε, αλλά δεν είναι αποτυπώνεται στην κάλπη. Αυτή τη φορά θα έρθει η ανατροπή. Εμείς θεωρούμε ότι μέχρι την τελευταία στιγμή, γιατί ξέρετε ότι αυτή η εβδομάδα θα είναι η πιο δύσκολη και η πιο πολύπλοκη εβδομάδα όλη τη προεκλογική περίοδο. Όπου θα κορυφωθούν οι εκβιασμοί και οι πιέσεις. Θα σας πω κάτι πολύ απλό για να ξεκινήσω. Το ΚΚΕ ζήτησε πριν από 2 εβδομάδες που συζητιόταν οι τροπολογίες, εκείνη η βροχή τροπολογιών, μέσα στις πολλές τροπολογίες που κατέθεσε για ανακούφιση χρεών, χαρατσιών στους πληστηριασμούς, ζήτησε και κάτι. Μία μέρα πριν τις εκλογές, την ημέρα των εκλογών και μία μέρα μετά τις εκλογές, να ανοίξουν όλα τα διόδια για να μετακινηθεί ο πληθυσμός που θέλει να πάει να ψηφίσει οι ετεροδημότητες, να πάνε στον τόπο τους. Αυτή η τροπολογία που κατάθεσε το ΚΚΕ δεν έγινε δεκτή από κανένα άλλο κόμμα. Μάλιστα. Που σημαίνει ότι πάρα πολλοί κόσμος θα εμποδιστεί συνειδητά για να μην χάσουν έστω και 3 μέρες οι εταιρείες στα διόδια τους, για να μπορείς να πάει να ψηφίσεις. Ναι, γιατί το κόστος των διοδίων πολλές φορές είναι μεγαλύτερο και από το κόστος των καυσίμων για να πας. Πρώτο εμπόδιο. Δεύτερο εμπόδιο. Πάρα πολλοί άνθρωποι και οικογένειες προσπαθούν να λύσουν προσωπικά τους ζητήματα από τις μετατάξεις ενστόλων μέχρι και μια δουλειά που θέλουν να κρατήσουν για να μην απολυθούν, βάζοντας κόσμο στα ψηφοδελτία παρατάξεων που έχουν επαφή με τους επιχειρηματικούς ομίλους. Και θα δεις και οικογένειες οι οποίες παραδοσιακά και όχι πολύ αγωνιστικά και συνειδητά ήταν με τον ΚΚΕ να έχουν υποψηφίους εκεί. Αυτό δεσμεύει σόγια. Έχεις πάρα πολλά παραδείγματα. Απόλυες, δηλαδή παράπλευρες απόλυες. Δεν είναι παράπλευρες απόλυες. Θεωρείτε ότι αυτό έχει γίνει στοχευμένα, δηλαδή. Για να αποδυναμωθείτε. Σε πολλές φορές έχει γίνει στοχευμένα. Mm-hmm. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις έχει γίνει στοχευμένα. Αλλά σας λέω ότι επειδή ο κόσμος έχει να λύσει μικρά προβλήματα, επειδή ο κόσμος υποκύπτει σε εκβιασμούς, επειδή δεν βλέπει την επίλυση την πιο συνολική, αλλά υποκύπτει στην επίλυση του μερικού. Εκεί πέρα πραγματικά ένας κόσμος εγκλωβίζεται. Τον δυσκολεύουν. Έχει λογική ότι άλλο πράγμα που έχουν κάποιοι, άλλο πράγμα είναι οι αυτοδιοικητικές εκλογές και άλλο αυτό που συζητάμε από την αρχή. Σου λέει εντάξει, μωρέ, τι σχέση έχει ο Δήμος τώρα με την περιφέρεια.
Τι σχέση έχει τώρα ο Δήμος με τις ευρωεκλογές? Ναι, υποτίθεται κάποιος που ανήκει παραδοσιακά στον χώρο του όμως ασπάζεται αυτό που λέγατε εσείς στην αρχή. Ότι το διακρίνει ότι δεν υπάρχουν διαφορές. Ακούσαμε, ότι μπορεί να τα κατανοείς. Το να ασπάζεσαι τις ιδέες του Κουκουέ, πραγματικά, αυτό θέλει πραγματικά να σκέφτεσαι κόντρα στη ροή της σημερινής πραγματικότητας. Είναι δύσκολο. Μάλιστα. Το να έχεις να ασπάζεσαι τις ιδέες της Νέας Δημοκρατίας, του Πασόκου, του ΣΥΡΙΖΑ, είναι απλά να επιβεβαιώνεις αυτό που συμβαίνει στην καθημερινότητα. Για να θες να αντιστρέψεις μια κατάσταση, αυτό θέλει κόπο. Δεν θέλει κόπο μόνο στη συμπεριφορά, θέλει κόπο στην ανάλυση και στη σκέψη. Όχι να μην αποδέχεσαι συναισθηματικά αυτό που συμβαίνει και να αγανακτάς, αλλά να ψάξεις να βρεις αιτίες για ποιο λόγο συμβαίνει. Να μην ψάχνεις μόνο ατομική διέξοδο από αυτήν την κατάσταση, να ψάχνεις συνολικά να καταλάβεις γιατί πάρα πολλοί ομοιοί σου βρίσκεσαι στην ίδια κατάσταση και να θέλεις να το λύσεις συλλογικά. Αυτό είναι ένας πολύ πιο δύσκολος δρόμος. Ο άλλος είναι πάρα πολύ αυθόρμητος. Ο άλλος έχει χρήματα, ο άλλος έχει θέσεις, έχει ευκαιριακές ανόδους και καθόδους. Και δυστυχώς ο κόσμος, είτε από ανοριμότητα πολιτική, είτε επειδή το να λύσω το επίγον είναι πολύ πιο δυνατό, μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία. Δεν είναι εντυπωσιακό που σε αυτές τις εκλογές έχουμε πολλούς υποψηφίους οι οποίοι δεν μοιράζονται με τον κόσμο τις απόψεις τους, μοιράζουν κάρτες με το επαγγελματικό τους βιογραφικό. Τι σχέση έχει αυτό με το στόχο του να εκλεγεί κάποιος για να υπηρετήσει το Δήμο ή την περιφέρεια? Κανέναν. Αλλά οι εκλογές αυτές έχουν καταλήξει ένα τεράστιο κοινωνικό παζάρι. Όπου άνθρωποι μπαίνουν στη διαδικασία να μπουν υποψήφοι για δεκάδες λόγους. Είναι κάτι σαν το δημοψήφισμα του 2015, όπου ο καθένας έλεγε όχι για εντελώς διαφορετικούς λόγους. Το αποτέλεσμα ήταν ο αχταρμάς τελικά να μην μπορεί να οδηγήσει σε καμία σύγκρουση. Το όχι τον πήραν και το κάναν ναι. Γι' αυτό λέμε ότι θέλει κριτήριο πολιτικό και στις τέσσερις κάλπες για να μπορέσει να καταλάβει τι σχεδιάζουν. Και εμείς λέμε το εξής που είναι και το πιο σημαντικό. Και εδώ θα πρέπει ο καθένας να αναλάβει τις ευθύνες του. Η επόμενη μέρα, είτε επειδή το ΕΣΠΑ 21-27 χρηματοδοτεί άειλες ενέργειες, δηλαδή θα χρηματοδοτεί αυτούς που ήδη έχουν κεφάλαιο για να παράξουν κέρδος, είτε επειδή έχει ιδιωτικοποιηθεί τεράστιο κομμάτι της δημόσιας περιουσίας, ακόμα και τα νερά και οι λίμνες και οι ορεινοί όγκοι, ακόμα επειδή ετοιμάζουν έρευνες και εξορίξεις πετρελαίου ληστρικές, άσχημες για το περιβάλλον, ετοιμάζουν μια τρίτη μεταμνημονιακή αξιολόγηση που η έκθεσή της θα βγει τώρα, σε μια περίοδο που πάμε σε συγχρονισμένη ύφεση στην Ευρωζώνη. Και τα καινούργια μέτρα είναι μπροστά, αντικειμενικά. Και το λέμε μετρώντας πραγματικά την πραγματικότητα. Αυτό που θα κρυφθεί σε αυτές τις εκλογές και που ενδιαφέρει και τους αντιπάλους μας, είναι αν την επόμενη μέρα που θα σβήσουν οι κάμερες, θα σβήσουν τα φώτα, θα σβήσουν τα σουλάτσα, θα βγουν οι γραβάτες των υποψηφίων και η μοιρασιά των καρτών, αν απέναντι στην μεγάλη επίθεση που μας ετοιμάζουν ούτως ή άλλως, σε μια περιοχή αυτή τη στιγμή που ετοιμάζονται για τυχοτόμηση της Κύπρου, στην εκμετάλλευση του Αιγαίου, έχουμε συσσόρευση τεράστιων στρατιωτικών δυνάμεων, έχουμε σύγκρουση μεγάλων οικονομικών δυνάμεων στα Βαλκάνια. Τα είδαμε με τη Συμφωνία των Πρεσπών. Βλέπουμε τι γίνεται στην Αλβανία. Βλέπουμε τι γίνεται στο περιβάλλον μας. Το γεγονός ότι επιλέγουν κάποιοι να μην τα βάλουν μέσα στην ατζέντα των εκλογών, θα είναι επειδή θέλουν να τα κρύψουν. Το στοίχημα λοιπόν είναι και εκεί πρέπει να απευθύνει ο καθένας. Αν την επόμενη μέρα που αυτά θα έρθουν ούτως ή άλλως, αν θα υπάρχει μια ισχυρότατη λαϊκή αντιπολίτευση, αντιπολίτευση δηλαδή από τη μεριά των συμφερόντων του λαού και όχι αυτών που ήδη κάνουν κουμάντο στην οικονομία. Αν θα υπάρχει ένα ισχυρό ΚΚΕ, αν θα υπάρχουν περισσότεροι αγωνιστές δήμαρχοι, περιφερειακοί σύμβουλοι και περιφερειάρχες, ώστε στην επίθεση που θα έρθει και θα τρίβουμε τα μάτια μας με την έντασή της, και το Κουκουέ δεν λέει λόγια στον αέρα, αν θα μπορεί πραγματικά να βάλουμε εμπόδιο ή αν θα είμαστε αποδυναμωμένοι σαν λαός και θα έχουμε δώσει άλοθη για να συνεχίσουν το ίδιο έργο που κάνουν εδώ και τόσα χρόνια. Αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο διακύβευμα για τις εκλογές. Και για εμάς αυτό είναι το σημαντικότερο. Οι πολλές κάλπες, τα διαφορετικά κριτήρια, όλο αυτό που γίνεται είναι ακριβώς επειδή οι ίδιοι σκέφτονται ένα πράγμα. Την επόμενη μέρα που έρχονται καινούργιες συγκρούσεις, καινούργια μέτρα, συγχρονισμένη ύφεση, να βρεθεί ο λαός αποδυναμωμένος. Με ένα ΚΚΕ που θα του λένε δεν έχεις τα ποσοστά για να νομιμοποιήσει ότι εκπροσωπείς μεγάλη πλειοψηφία. Μην διεκδικείτε πολλά, σκύψτε το κεφάλι, πάρτε τα ψίχουλα. Στο μυαλό μας αμέσως είναι η επόμενη μέρα που θα σβήσουν τα φώτα και οι κάμερες. Θα βγουν οι γραβάτες, θα σταματήσουν οι κάρτες. Τι θα γίνει? Λοιπόν. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα, το οποίο και εδώ είναι η ευθύνη του καθενός, είτε αν πάει να ψηφίσει τι θα ψηφίσει, είτε αν θα επιλέξει την αποχή. Θεωρείτε, είναι μεγάλος αντίπαλος σας η αποχή? Αντίπαλος δικός μας δεν είναι η αποχή. Αντίπαλος δικός μας, κοιτάξτε, για ένα κόμμα το οποίο απλά μαζεύει κουκιά, η αποχή είναι αντίπαλος. Τα καλά σποτάκια των αντιπάλων είναι αντίπαλος. Για ένα κόμμα που παταλεύει με συνέπεια, είτε έχει εκλογές, είτε δεν έχει εκλογές, με τον ίδιο τρόπο, με τους ίδιους ανθρώπους.
Γιατί βλέπετε και τα ψηφοδέλτια της Λαϊκής Εσπυρώσης έχουν τους ανθρώπους που δοκιμάστηκαν μέσα στον αγώνα στους χώρους δουλειάς. Όχι μόνο επαγγελματικά, συνδικαλιστικά, αγωνιστικά. Για μας οι εκλογές δεν είναι κάτι άλλο. Είναι η συνέχιση όλης της πολιτικής δραστηριότητας που είχαμε το προηγούμενο διάστημα. Αντίπαλός μας είναι η πολιτική η οποία αυτή τη στιγμή στερεί από το λαό διαρκώς το να μπορέσει να ανακάμψει. Του στερεί δικαιώματα, του δυσκολεύει τη ζωή. Αυτός ο αντίπαλος θα είναι και την επόμενη μέρα εδώ. Το πώς θα τον αντιμετωπίσουμε, το αν το πολιτικό του προσωπικό θα είναι ενδυναμωμένο ή όχι, έχει την τεράστια σημασία για εμάς. Και εδώ θα πρέπει να πάρει την ευθύνη του ο καθένας. Η αποχή θα σημαίνει ότι ένα κομμάτι του κόσμου απλά γυρίζει την πλάτη και εκεί που τον φτύνανε κατάφατσα, θα τον φτύνουν στην πλάτη. Μάλιστα. Γιατί η πραγματικότητα σκληρή θα συνεχίσει να υπάρχει και όλοι το διαισθάνονται αυτό με έναν τρόπο. Θα είναι, θεωρείτε, διψήφια τα ποσοστά του ΚΚΕ και της Λαϊκής Συσπήρωσης? Δεν μπορώ να το ξέρω αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα για κανέναν. Εκτός από αυτούς που ελέγχουν μάζες πληθυσμού. Γιατί κάποιοι ελέγχουν. Μηχανισμοί όπως η Εκκλησία, μηχανισμοί όπως επιχειρηματίες και κάποιοι που μπορεί να έχουν στοιχεία. Το ΚΚΕ δίνει μια μάχη ιδεών. Mm-hmm. Δίνει μια μάχη με τους ανθρώπους που τους πάλεψε μαζί. Δεν έχει ανταλλάγματα. Ούτε μπορεί με χρηματοδότηση τεράστια να στρέψει ένα μεγάλο κομμάτι του κόσμου να τους πάει κάπου αλλού. Δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Πώς φαντάζεστε τον εαυτό σας μέσα στο επόμενο Περιφερειακό Συμβούλιο και τι στάση θα κρατήσετε εκεί? Κοιτάξτε, για μένα είναι πάρα πολύ γνώριμο, γιατί πέρασε τα ίδια και στο Διοικητικό Συμβούλιο του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου. Θα είμαι σε ένα Περιφερειακό Συμβούλιο, επειδή θα είμαι σαν επικεφαλής παράταξης. Ναι, γι' αυτό το ρωτάω. Όπου κρίσιμα πολιτικά ζητήματα θα τα παρουσιάζουν ως απλές τεχνοκρατικές διευθετήσεις. Ουσιαστικά θα είστε εκεί για να είστε τα μάτια και τα αυτιά των υπηρετών. Θα είμαι εκείνος ο οποίος θα στριμώχνει όταν θα έρχεται μια παράλογη λογική. Θα είμαι εκεί όταν στην Οικονομική Επιτροπή θα δίνονται αθρώες επιδοτήσεις. Θα είμαι εκεί όταν θα δίνεται άλοθη για να γίνονται εγκληματικές ενέργειες όπως αυτή με την εξόρυξη των λογοναθράκων. Και θα είμαι εκεί μαζί με τους άλλους εκλεγμένους συμβούλους της Λαϊκής Εσπύρωσης, σε επαφή με το Εργατικό Κέντρο, σε επαφή με τους αγροτικούς συλλόγους, αναδεικνύοντας, ενημερώντας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και προσπαθούντας να βάλουμε πλάτη στο να οργανωθεί πραγματικά το ότι η βούλησή μας των πολλών δεν μπορεί να είναι μόνο στις εκλογές λογική επειδή ψηφίζουμε κάθε μέρα. Άρα το στοίχημα για εσάς είναι ένα μεγαλύτερο ποσοστό με μεγαλύτερη εκπροσώπηση μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Μεγαλύτερο ποσοστό, μεγαλύτερη εκπροσώπηση και αυτό που καταγράφηκε σαν καλύτερο επίπεδο πολιτικής συζήτησης σε αυτή την περίοδο, όπου και αν πήγαμε, να ξέρουμε με την αποτίμηση στην ψήφο ότι κάποιοι άνθρωποι πήγαν στο σπίτι τους, το σκέφτηκαν, το συζήτησαν, ήρθαν σε σύγκρουση με τον εαυτό τους, με τις παλιές τους πεποιθήσεις και πήγαν και κάναν το βήμα το οποίο σημαίνει ότι ναι, έκανα ένα βήμα παραπέρα. Και να ξέρουμε κι εμείς ότι είναι πολύ περισσότεροι οι άνθρωποι οι οποίοι ξεφεύγουν από τη συνήθεια, το βλέπουν διαφορετικά, έχουν πάρει από τη μικρότερη μέχρι τη μεγαλύτερη απόφαση να ξεφύγουν από το μεγάλο καρκίνωμα που έχει το εκλογικό σώμα. Ξέρετε ποιο είναι αυτό? Να ψηφίζουν με βάση τη λογική του μικρότερου κακού. Κάθε φορά που ο κόσμος ψηφίζει με τη λογική του μικρότερου κακού, του έρχεται το μεγαλύτερο. Το ίδιο κάναμε όταν επιλέξανε τον Γιώργο Πανδρέου για να φύγει ο Καραμαλής, μετά τον Σαμαρά για να φύγει ο Γιώργος Παπανδρέου, μετά τον Τσίπρα για να έρθει ο φύγει ο Σαμαράς, και κάθε φορά που του λένε ψήφισε το λιγότερο κακό. Δεν υπάρχει αυτή η λογική. Έχουμε όλη την εμπειρία ότι είναι καταστροφική. Κάθε επιλογή με τρόπο χώρο του κακού αφρίζει μεγαλύτερα. Κόσμος που θα αποτυπώσει με την ψήφο του ότι ξεφεύγει από αυτό το πράγμα, για μας θα είναι μια ελπίδα ότι υπάρχει κόσμος που αυτή η κουβέντα, αυτή η κοινή προσπάθεια στους αγώνες αποτυπώνεται και σε αλλαγή στάσης. Θα δημιουργήσει ένα μεγαλύτερο αίσθημα περηφάνειας, ένα μεγαλύτερο αίσθημα αέρα στον κόσμο. Ότι ναι, μπορούμε να τα βάλουμε με αυτούς οι οποίοι μας τσακίζουν καθημερινά, με αυτούς που μας κοροϊδεύουν. Σε ποια από τις τέσσερις περιφερειακές ενότητες της Ηπείρου είχατε τη μεγαλύτερη αποδοχή, κάνατε πραγματικά τις πιο ωραίες κουβέντες ή είδατε, να το πω κι αλλιώς, το πιο προβληματισμένο κόσμο? Η αλήθεια είναι ότι εκεί που αναπτύχθηκαν εργατικοί αγώνες, όπως είναι στο νομό Ιωαννίνων, που υπάρχει το εργατικό κέντρο, εκεί που οι αγροτικοί μας σύλλογοι, όπως στην Πρέβεζα και στην Άρτα, περισσότερο στην Πρέβεζα όμως, είχαν μια ισχύ και συμμετείχαν τότε στον μπλόκο των αγροτών, κόσμο που μπήκε σε κίνηση. Εκεί είχαμε πολύ πιο ευήκα οδότα, αλλά είχαμε και κάτι άλλο, που αυτό μπορούμε να το δούμε σε όλη την Ήπειρο. Δεν ξέρουμε αν θα φτάσει μέχρι την κάλπη. Ένας κόσμος που του οποίου του ζητήσαμε το εξής, ιδίως στις τελευταίες δύο εβδομάδες, δεν μπορεί να σου δίνουν μία σύνταξη επίδομα τη στιγμή που σου κόβουν το ΕΚΑΣ,
που αυτό που σου δίνουν 800 εκατομμύρια και σου κόβουν τα 2,5 δις, σε έχουν πετσοκόψει όλα αυτά τα χρόνια, να σε κοροϊδεύουν δίνοντάς σου 120 δόσεις τη στιγμή που σου διατηρούν το τέλος επιδεύματος, την έλλειψη αφορολόγητου. Mm-hmm. Να σου διατηρούν όλη αυτή την τεράστια αφορολογία και να σου δίνουν μόνο μια κατάτμιση του χρέους που έχεις για να πηγαίνεις να το πληρώνεις 120 δόσεις. Για αυτούς τους λόγους ψηφίσατε παρόν στη Βουλή. Βέβαια. Δεν μπορεί αυτοί που σου λένε ότι θα έχει φθηνότερο ρεύμα. Γι' αυτό, σφόδρα. Εντάξει, ότι... να σα πω κάτι τώρα. Το να κατηγορούμαστε από ανθρώπου οι οποίοι λειτουργούν με την διαρκή πολιτική απαταιωνιά για να υπηρετήσουν τα αφεντικά του. Αυτό το πράγμα δεν είναι κατηγορία. Να κατηγορούμε για ποιο πράγμα. Στο γεγονό ότι ψήφισαν μείωση του ΦΠΑ στη ΔΕΗ, τη στιγμή που αυτό δεν αφορούσε μόνο τα φυσικά πρόσωπα, του πολίτε, αλλά αφορούσε και τι ενεργοφόρε βιομηχανίε. Και ποιο θα πληρώσει αυτά που θα γλιτώσουν μεγάλε βιομηχανίε. Πάλι εμείς. Mm-hmm. Να ψηφίσουμε υπέρ της μείωσης ΦΠΑ στα τρόφιμα τη στιγμή που υπάρχουν όλοι οι μηχανισμοί, οι εταιρείες τροφίμων, τα μεγάλα σούπερ μάρκετ, αυτή τη μείωση του ΦΠΑ να την καρποθούν οι ίδιες. Μέσα στην κρίση πέσαν τα εισοδήματα 40%. Είδατε εσείς κανένα τρόφιμο να πέφτει η τιμή του σε 40%. Τον αντίον αυξήθηκαν. Ακριβώς. Όταν λοιπόν έχεις μέτρα κοροϊδία, όταν τα βασικά μέτρα να κούβεις, που είναι η διαγραφή τόκων, η διαγραφή των χρεών. Ό,τι έγινε, τα 3 εκατομμύρια που διαγράψαν σε Βίκο και Χίτο, να διαγράψουν και τα 7 εκατομμύρια χρέη στον ΤΟΕΒ. 3 για αυτούς, 7 για τους πολλούς. Και όχι να ζητάνε ρυθμίσεις όπως ο κύριος Ριζόπουλος και ατοκαδάνει όπως ο κύριος Καχρημάνης. Μάλιστα. Απέναντι σε αυτόν τον κόσμο, του είπαμε, και αυτό το καταλαβαίνει, ότι δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να σε κοροϊδεύουν με τέτοιο άσχημο τρόπο οι ίδιοι που ψηφίσαν μαζί την φορολόγηση των εφοπλιστών με 40 εκατομμύρια θελοντικά. Που σημαίνει ότι υπέγραψαν αυτή τη διάταξη δύο μήνες πριν τη συνταγματική νεοθεώρηση, όντας το ίδιο κότερο όλων των εφοπλιστών. Να τσακώνονται τάχα μου για το ποιος κάνει διακοπές στο κότερο. Δεν μπορεί αυτοί που κόψαν στο τρίτο μνημόνιο και εφαρμόζεται φέτος για πρώτη φορά 900 εκατομμύρια κατέτο στα προνοιακά επιδόματα, τσακίζοντας το δικαίωμα των αμαία που έχουν τριπλάσιο κόστος ζωής από έναν φυσιολογικό άνθρωπο, να τσακώνονται για το ποιος ελεκτικά πρόσβαλε περισσότερο κάποιον ανάπορο. Αυτή την κοροϊδία. Mm-hmm. Αυτή την προκλητικότητα κοροϊδία δεν μπορεί να έρχεσαι και να αποδέχεσαι να σου ήταν να πεις και ευχαριστώ μετά. Μάλιστα. Και τσικλώντας ακόμα και αυτό το κομμάτι της περηφάνειας, μια τσακισμένης περηφάνειας. Νομίζουμε ότι κάτι κάναμε. Και νομίζουμε ότι αυτό που λέμε ελληνικός λαός, που έχει ακόμα μνήμης μιας ιστορίας, θετική μνήμη, αυτή που προσπαθεί να βεβηλώσει ο ΣΥΡΙΖΑ, πηγαίνοντας στην Κεσαριανή στους 200 και μετά πηγαίνοντας στην ακροδεξιά κυβέρνηση της Ουκρανίας. Ο πρώτος πρωθυπουργός που επισήφθη η ακροδεξιά κυβέρνηση. Πηγαίνοντας στον τάφο του Φιντελ Κάστρο και μετά πηγαίνοντας λέγοντας στον δράμα διαβολικά καλό. Αυτή η κυβέρνηση που αποκεντρωμένη στη διοίκηση στην Αθήνα, τη στιγμή που ο Δήμος απαγόρευσε στη Χρυσή Αυγή να έχει πρόσβαση για συγκεντρώσεις, να τη δίνει. Που στα ψηφοδέλτια της υπάρχουν χρυσαυγίτες. Αυτή την αμέριστη κοροϊδία για τάχα μου αντί ακροδεξιό μέτωπο, για μέτρα τα οποία δεν είναι μόνο ανακούφιση, αλλά είναι πραγματικά τεράστια κοροϊδία για μια κοκορομαχία η οποία έχει φτάσει τον πολιτικό διάλογο του τόπου να είναι σε επίπεδο ποδοσφαιρικού τραμπουκισμού, όπως είδαμε στη Βουλή το προηγούμενο διάστημα, και εδώ στην περιφέρεια να μιλάμε για κότες και κοτόσουπες, μιλάω για τη διαμάχη του κ. Καχρημάνη με τον κ. Ριζόπουλο, μην την ανέχεσαι. Και αν δεν την ανέχεσαι για σένα, κάνε τουλάχιστον για το παιδί σου. Μάλιστα. Δεκάδες γονείς σπούδασαν τα παιδιά τους για να τα δουν στο εξωτερικό. Δεκάδες γονείς ανέθραψαν τα παιδιά τους για να τα βλέπουν με τετράωρα. Να τα βλέπουν να σέρνονται χωρίς αξιοπρέπεια από δουλειά σε δουλειά. Και το επόμενο διάστημα, επειδή δεν υπάρχει κρυφή ατζέντα της δημοκρατίας στα εργασιακά, υπάρχει μία ατζέντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Περισσότερες ελαστικές σχέσεις εργασίας, χαμηλότερη μισθή, ενεργός γύρευση για τους συνταξιοχούς, δουλειά μέχρι τα 72, ατομικό προϊόν συνταξιοδότησης. Σε αυτές τις εκλογές, ακόμα και αν δεν θέλεις να ενεργοποιηθείς αμέσως μετά στο κίνημα και στους αγώνες, μην τους λες ευχαριστώ. Μην δέχεσαι αυτή την τεράστια, μαζικότατη, συνεννοημένη κοροϊδία. Άρα, το μήνυμα είναι αυτό, έτσι. Ενίσχυση. Το μήνυμα είναι αυτό. Κάλπη στο κουκουέ και στη λαϊκή συσπήρωση σε αυτές τις εκλογές. Πρόβλημα δεν είναι πόσους μηχανοδηγούς θα αλλάξουμε στο τρένο. Μάλιστα. Το θέμα είναι το τρένο να αλλάξει κατεύθυνση. Μάλιστα. Κύριε Πρέτζα, ευχαριστώ για ακόμη μια φορά για την κουβέντα αυτή. Χαίρομαι γενικότερα πάντοτε όταν συζητώ μαζί σας. Εύχομαι καλή επιτυχία και καλή δύναμη, καλό κουράγιο. Λίγες μέρες έμειναν, έτσι. Mm-hmm. Μέχρι την 26η Μάη. Εδώ θα είμαστε να τα λέμε εμείς και μετά, ωστόσο. Να αντέξουν όλοι μέχρι και την κάλπη, ώστε την επόμενη μέρα να είμαστε σε καλύτερη θέση. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό σας βράδυ.